Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Patras TV. Νεαρός φέρεται να είναι ο δράστης της ληστείας του υποκαταστήματος Courier που έγινε χθες το απόγευμα στην Πάτρα. Απείλησε με όπλο και πήρε 2.000 ευρώ. Τον τρόμο έζησε το βράδυ της Τρίτης λίγο πριν τις 7 μια υπάλληλος στον Ελτά Courier στην οδό Πανεπιστημίου 31 κοντά στον Κόβο Κουρτέση. Άγνωστος άνδρας περίπου 18 ετών μπήκε στο κατάστημα, την απείλησε με όπλο και της πήρε το χρηματικό ποσό των 2.000 ευρώ. Γύρω στις 7 η ώρα ο δράστης μπήκε στο κατάστημα Ελτά Courier εδώ στην Πανεπιστημίου 31 και με την απειλή πίστη του ανάγκασε την υπάλληλο να του δώσει 2.000 ευρώ. Αμέσως μετά την πράξη του εξαφανίστηκε από την περιοχή της Αγίας Σοφίας Πετρός και οι αναζητήσεις για τον εγκλωβισμό του συνεχίζονταν μέχρι εργατική. Ο δράστης φορούσε μαύρο παντελόνι, μαύρο μπουφάν, είχε καλύψει τα χαρακτηριστικά του προσώπου του και κρατώντας όπλο κατάφερε να ληστέψει την υπάλληλο και έφυγε πεζός. Στο σημείο έφτασαν δυνάμεις αστυνομίας αλλά και η σήμανση, άνδρες της οποίας πήραν αποτυπώματα από τον χώρο. Σύμφωνα με αστυνομικές πηγές, κινήθηκε άνετα στο χώρο, γνωρίζοντας πού ακριβώς υπήρχαν τα χρήματα και πώς να κινηθεί. Οι έρευνες αστυνομίας για τον εντοπισμό και τη σύλληψη του δράστη πραγματοποιήθηκαν στην ευρύτερη περιοχή της Αγίας Σοφίας. Συλλαλητήριο και στην Πάτρα για το Σκοπιανό διοργανώνεται στις 4 Μαρτίου. Γνωστοί έγιναν οι διοργανωτές του νέου συλλαλητηρίου. Αίτηση άδεια στο Δήμο της Πάτρας για τη διεξαγωγή συλλαλητηρίου ενάντια στη χρήση του όρου Μακεδονία από τα Σκόπια κατέθεσαν τη Δευτέρα εκπρόσωποι οργανώσεων που δηλώνουν υπεύθυνοι για τη διοργάνωσή του στην Πάτρα στις 2 το μεσημέρι της 4ης Μαρτίου 2018 στην πλατεία Γεωργίου. Την ανακοίνωση που είναι γραμμένη σε πολυτονικό σύστημα υπογράφει ο γιατρός Γεώργιος Αθανασόπουλος και ο Ιωάννης Παναγιωτακόπουλος. Μάλιστα, την ανακοίνωση υπογράφουν ακόμα η Παμακεδονική Ένωση Μακεδονικού Αγώνος Ελλάδος-Αυστραλίας, η Παμακεδονική Ένωση Θεσσαλονίκης, η Παμακεδονική Ένωση Ηνωμένων Πολιτειών, η Παμακεδονική Ένωση Μελβούνης και Βικτωρίας, αλλά και η Επιτροπή Ενημερώσεως Επιεθνικών Θεμάτων. Όπως λένε, δηλώνουν κατηγορηματικώς ότι καμία άλλη επιτροπή, φορέα ή σωματείο δεν τους εκπροσωπεί και σύντομα θα οριστεί υπεύθυνος τύπου για ενημέρωση των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Σοκαριστικό τροχαίο το απόγευμα στη Γούναρη. Αυτοκίνητο παρέσυρε και εκτείναξε στον αέρα νεαρή πεζή. Η νεαρή τραυματίστηκε και την παρέλαβε ασθενοφόρο. Η νεαρή προσπάθησε να περάσει κάθετα τον δρόμο στην οδό Γούναρη, στο ύψος της Κανακάρη. Είχε κόκκινο και δεν πρόσεξε ότι εκείνη τη στιγμή κατέβαινε ένα αυτοκίνητο με επίσης γυναίκα οδηγό, η οποία δεν πρόλαβε να σταματήσει, παρέσυρε την πεζό και την εκτείναξε στο έδαφος. Ευτυχώς το όχημα δεν είχε μεγάλη ταχύτητα. Η νεαρή παρέμεινε για αρκετή ώρα στο έδαφος, σφαδάζοντας από τους πόνους. Επιτόπου έφτασε άνδρας τροχέας αλλά και ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ, το πλήρωμα του οποίου της παρήχε τις πρώτες βοήθειες και στη συνέχεια τη μετέφερε στο νοσοκομείο. Η πεζή φαινόταν να είχε χτυπήσει στα άκρα, ευτυχώς η κατάσταση της υγείας της δεν ενέπνεε ανησυχία όμως. Σοκαρισμένη και η οδηγός του γιοταχή, η οποία δεν μπορούσε να πιστέψει αυτό που τη συνέβη. Μάλιστα, η ίδια κάλεσε ασθενοφόρο, ενώ προσπαθούσε να ηρεμήσει την τραυματισμένη πεζό. Νέα τροπή στην υπόθεση δολοφονίας του νεαρού 22χρονου Μπακαρί Χέντερσον στον Λαγανά Ζακίνθου. Σύμφωνα με τα στοιχεία, το πρώτο χτύπημα που δέχτηκε ο άτυχος νεαρός φαίνεται πως ήταν και το θανατηφόρο. Για την υπόθεση είχαν συλληφθεί 9 άτομα. Νέα τροπή παίρνει η υπόθεση θανάτου του 22χρονου τουρίστα Μπάκαρη Χέντερσον, ο οποίος βρήκε τραγικό θάνατο μετά από άγριο ξυλοδαρμό που υπέστη έξω από μπαρ στο Λαγανά της Ζακίνθου στις 7 Ιουλίου 2017. Όπως αποκαλύπτει η δικηγόρος Ζόρα Νικολοντίμοβιτς, που εκπροσωπεί τρεις από τους κατηγορούμενους Σέρβους στην υπόθεση, το πρώτο χτύπημα που δέχθηκε ο νεαρός Αμερικανός ήταν και το θανατηφόρο. Η Σέρβα δικηγόρος υποστηρίζει ότι η νεκροψία που έγινε στη Σωρό είναι ικανή να καταδείξει ποιος ήταν αυτός που επέφερε το τελειωτικό χτύπημα στον άτυχο νέο. Πρόκειται για χτύπημα το οποίο καταφέρθηκε στο μπροστινό μέρος του κεφαλιού, στο πρόσωπο ή το πηγούνι, όπως φαίνεται στο βίντεο
που έκανε το γύρο του διαδικτύου μετά το συμβάν. Ο Χέντερσον δεν θα μπορούσε να επιβιώσει. Ο θάνατός του κατά τη δικηγόρο ήταν αναπόφευκτος, ακόμα και στην περίπτωση που δεν δεχόταν στη συνέχεια κανένα άλλο χτύπημα από τους κατηγορούμενους Σέρβους. Η γνωστή Σέρβα δικηγόρος καταγγέλει ρηγορία στην υπόθεση που έχει ως αποτέλεσμα συμπατριώτες της κατηγορούμενοι να βρίσκονται ακόμα στη φυλακή, αναμένοντας τη δίκη, προκειμένου να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Την πάτησε πατρινός, παρήγγειλε smartphone μέσω διαδικτύου και τελικά του έστειλαν απλά ανταλλακτικά συσκευών. Εντοπίστηκε όμως ο φερόμενος αποστολέας. Καταναλωτής κατήγγειλε στην αστυνομία πως άγνωστος δράστης τον εξαπάτησε στο πλαίσιο αγοράς κινητού τηλεφώνου, το οποίο διέθετε προς πώληση μέσω αγγελίας σε γνωστή ελληνική ιστοσελίδα αγοραπολισιών. Ο καταγγέλων, κατόπιν επικοινωνίας με το φερόμενο ως πολιτή, συμφώνησε να προβεί σε αγοραπολισία της συσκευής με τη μέθοδο της αντικαταβολής. Στη συνέχεια, αφού είχε πληρώσει το αντίτιμο της αντικαταβολής, διαπίστωσε πως το δέμα που παρέλαβε δεν περιείχε τη συσκευή, αλλά εξαρτήματα και ανταλλακτικά συσκευών μηδαμινής αξίας. Από τη διεύθυνση δίωξης ηλεκτρονικού εγκλήματος πραγματοποιήθηκαν άμεσες ενέργειες και τελικά εντοπίστηκε ο 30χρονος όταν μετέβη για την ίσπραξη της επίμαχης ταχυδρομικής επιταγής. Επιπλέον, ταυτοποιήθηκε η εμπλοκή του σε τουλάχιστον ακόμα μία περίπτωση απάτης μέσω διαδικτύου που τελέστηκε με παρόμοια μέθοδο τον Αύγουστο του 2017. Μπαράζ διαρρήξεων τα ξημερώματα σε περίπου 10 περίπτερα δεν άφησαν τίποτα μέσα σε αυτά. Πρόκειται για 5 δράστες. Οι κινήσεις τους κατεγράφησαν από γειτονικές κάμερες ασφαλείας. Τα περίπτερα την πλήρωσαν τα ξημερώματα της Τετάρτης στο κέντρο της Πάτρας. Άγνωστοι διέριξαν 10 περίπτερα, από τα οποία δεν άφησαν τίποτα. Τις κινήσεις δραστών έχουν καταγράψει κάμερες από γειτονικά σημεία. Από το υλικό φαίνεται ότι οι δράστες είναι 5 και επιβιβάζονταν σε 2 οχήματα, ένα λευκό και ένα μαύρο. Οι αστυνομικοί χτενίζουν την περιοχή, ενώ οι έρευνες έχουν επεκταθεί και σε περιφερειακά σημεία. Στο μεταξύ επικρατεί πανικό στον κλάδο των επαγγελματιών, ενώ ανάστατοι είναι οι περιπτερούχοι σε πιο απομονωμένα σημεία της Πάτρας. Σε 80 χρόνια κάθειρξη καταδικάστηκε πρώην δήμαρχος που κατηγορείται ότι μετέφερε παράνομα μετανάστες μέσω αεροπλάνου από το αεροδρόμιο του Μεσολογγίου. Βαριές ποινές και για τους υπόλοιπους κατηγορούμενους. Σε 80 χρόνια περίπου κάθειρξης καταδικάστηκε ο πρώην δήμαρχος Μεσολογγίου, αντιπτέραρχος εν αποστρατεία Γιώργος Πρεβεζάνος για την υπόθεση μεταφοράς μεταναστών από το αεροδρόμιο του Μεσολογγίου στο εξωτερικό. Η ίδια ποινή επιβλήθηκε από το Τριμελές Κακούργιο Δικείο Αθηνών στον ανιψιό του πρώην δημάρχου Νίκο Πρεβεζάνο, ο οποίος ήταν ιδιοκτήτης και χειριστής του οκταθέσιου αεροσκάφους που έκανε τις μεταφορές. Οι κατηγορούμενοι ήταν συνολικά 11 και οι ποινές που επιβλήθηκαν ήταν πολύ αυστηρές, με την μεγαλύτερη να επιβάλλεται στον Ιρακινό που θεωρείται ο εγκέφαλος και φτάνει τα 124 χρόνια. Ο ιδιοκτήτης ταβέρνα στο Μεσολόγγι που φέρεται να εμπλέκεται στην ίδια υπόθεση καταδικάστηκε σε 25 χρόνια. Το κατηγορητήριο ήταν βαρύ καθώς χαρακτηρίστηκαν ως εγκληματική ομάδα και τους καταλογίστηκε ότι εκτέλεσαν 7 ταξίδια μεταφέροντας συνολικά 55 άτομα στο εξωτερικό. Τα χρόνια κάθειρξης που τελικά τους επιβλήθηκαν υπολογίστηκαν αθρηστικά για κάθε άτομο που μετέφεραν. Ο πρόεδρος και ο εισαγγελέας ζήτησαν την φυλάκιση των κατηγορουμένων, ενώ οι δύο άλλοι δικαστές πρότειναν κάθειρξη και οι κατηγορούμενοι οδηγούνται στις φυλακές, ενώ πριν άσκησαν έφεση. Η δίκη είχε αρχίσει πριν από ένα μήνα και εξετάστηκαν πολλοί μάρτυρες, ενώ ολοκληρώθηκε χθες με την έκδοση της απόφασης. Σήμερα ξεκίνησε η δίκη για την υπόθεση καταγγελίας γνωστού πατρινού ότι υπέστη βασανισμό από αστυνομικούς. Η δίκη τελικά διεκόπη για τις 7 Μαρτίου. Στο Τριμελές Πλοιοδικείο Πατρών ξεκίνησε σήμερα η δίκη για την υπόθεση που αφορά περιστατικό που διαδραματίστηκε μέσα στα γραφεία της ασφάλειας Πατρών και περιέχει εκατέρωθεν μηνύσεις ανάμεσα σε αστυνομικούς και πολίτη, που όπως καταγγέλει ο πολίτης δέχτηκε άγριο ξυλοδαρμό και βασανισμό. Το περιστατικό συνέβη τον Νοέμβριο 2013, όταν ένας άνδρας με τα αρχικά ΘΚ που είχε κληθεί στο τμήμα για ανάκριση ήρθε στα χέρια με αστυνομικό. Στη συνέχεια, ομάδα αστυνομικών εισέβαλε στο σπίτι του ιδίου και της οικογένειάς του,
για να φτάσουμε τελικά στο βασανισμό του αδελφού του με τα αρχικά ΑΚ. Πρόκειται για μια μοναδική μεταπολιτευτικά περίπτωση βασανιστήριων, αποδεδειγμένη από δεκάδες φωτογραφίες, με σοβαρά τραύματα στο πρόσωπο, στο κεφάλι, στο λαιμό, στα χέρια και στα πόδια του κρατούμενου. Πρόκειται για μια καταγγελία για βασανιστήρια τα οποία διήρκεσαν μια μισή ώρα και εκτός από γροθιές και κλωτσιές, έναν άνθρωπο δεμένο χειροπόδαρα με χειροπέδες, τον είχαν τσαπλούσει μπρούμητα, τον χτυπήσαν με το κλόμπ αφού του είχαν κατεβάσει το παντελόνι της φόρμας και το εσώρουχο και στη συνέχεια του έβαζαν το κλόμπ στα οπίσθια του, τραβώντας φωτογραφίες και περιγελώντας τον. Είναι μια υπόθεση που πρέπει να απασχολήσει όχι μόνο το δικαστήριο και το περιορισμένο ακροατήριο που την παρακολούθησε, αλλά το σύνολο του νομικού κόσμου και της κοινής γνώμης, γιατί είναι μοναδική, ίσως όχι από αυτές που διεξάγονται, αλλά από αυτές που αποκαλύπτονται. Οι αστυνομικοί που μηνύθηκαν για την άσκηση βίας αναφέρουν ότι νομίμως είχε κληθεί στο τμήμα ο αδελφός του θύματος και πως κατά τη διάρκεια της ανάκρισης χτύπησε στον πρόσωπο τον προϊστάμενο. Για τον ΑΚ οι αστυνομικοί έχουν καταθέσει ότι χτύπησε έναν από τους συναδέλφους τους που συμμετείχαν στην έρευνα. Δεν έχει γίνει ποτέ σε κανένα κακοποιό, όποιο έγκλημα και να έχει κάνει, τέτοιου είδους απάνθρωπη βασανιστική μεταχείριση. Ήδη προβάλαμε ένσταση αναρμοδιότητα στο δικαστηρίο, διότι η πράξη αυτή έχει κακουργηματικό χαρακτήρα και ασφαλμένα έχει παραπεμφθεί ως πλημέλημα με κατηγορούμενους τους 4 αστυνομικούς. Σήμερα ζητήσαμε να προσκομιστεί και το πόρισμα της ένορκης διοικητικής εξέτασης, από το οποίο προσβλέπουμε αν η εσωτερική διερεύνηση της αστυνομίας έχει αναδείξει περισσότερα στοιχεία από όσα γνωρίζουμε και αν έχει αποδώσει ευθύνες και σε άλλους. Τελικά, με χειροπέδες μεταφέρθηκαν στο τμήμα και τα δύο αδέλφια, ενώ ο αξιωματικός υπηρεσίας ισχυρίζεται στην κατάθεσή του ότι δεν διαπίστωσε άσκηση βίας εναντίον τους και δεν γνωρίζει γιατί τα αδέλφια υπέβαλαν μηνύσεις. Και στο δικαστήριο, η πλευρά των αστυνομικών διαψεύει τις κατηγορίες. Η δίκη θα συνεχιστεί στις 7 και 8 Μαρτίου. Η δίκη θα συνεχιστεί στις 7 Μαρτίου και στις 8 Μαρτίου, εδώ στο πρώτο τριμελές πλημελιο δικείο Πατρών. Σήμερα εξετάστηκε ο Παθόν και η μητέρα του. Ακολουθεί η εξέταση πολλών άλλων μαρτύρων, περισσότεροι από τους οποίους βέβαια είναι αστυνομικοί και ουσιαστικά είναι μάρτυρες υπεράσπισης των συναδέλφων τους, αλλά πιστεύουμε ότι η αλήθεια πρέπει να λάμψει. Επεισόδιο μεταξύ οδηγών αστικών λεωφορείων. Μάλιστα, υπήρξε και λεκτική διαμάχη, με τους επιβάτες να κοιτούν έκπληκτοι. Ένταση επικράτησε το απόγευμα της Κυριακής στην αστική γραμμή 6 στην Πάτρα. Όλα ξεκίνησαν όταν ο οδηγός του ενός λεωφορείου ξεκίνησε νωρίτερα από ό,τι ήταν προγραμματισμένο το δρομολογιό του προς Ρίο, με αποτέλεσμα να προκαλέσει την αντίδραση του δεύτερου οδηγού που ήταν δικό του το συγκεκριμένο δρομολόγιο. Οι δύο οδηγοί συνομίλησαν σε υψηλούς τόνους στην Οδό Κορίνθου, με τους επιβάτες να παρακολουθούν με απορία το συγκεκριμένο σκηνικό που διαδραματιζόταν μπροστά τους. Τελικά οι επιβάτες κατέβηκαν από το ένα λεωφορείο και επιβιβάστηκαν στο δεύτερο, ώστε να φτάσουν στον προορισμό τους. Κι όμως η οικονομική κρίση δεν άφησε ανεπηρέαστους ούτε τους μπάστακες του πατρινού καρναβαλιού. Με μερεμέτια και επιδιορθώσεις στέκονται επί δεκαετία τα καρναβαλικά αγάλματα. Έτσι έχει αποκλειστεί η δημιουργία ενός νέου. Οι μπάστακες του πατρινού καρναβαλιού στέκουν περήφανοι εδώ και χρόνια με τα παράδοξα χαρακτηριστικά τους στο κέντρο της Πάτρας και περιφερειακά αυτού σε όλη την καρναβαλική περίοδο, για να δώσουν λίγο χρώμα στον γκρίζο της καθημερινότητας και για να θυμίζουν σε όλους αυτές τις ημέρες τη γιορτή. Οι φιγούρες γνώριμες πλέον μετρούν σχεδόν μία δεκαετία. Κάποιοι αποσύρονται γιατί η κατάστασή τους δεν επιτρέπει τη δημόσια εμφάνισή τους και μένουν παρατεταγμένοι ή προς ανακύκλωση των υλικών τους στο καρναβαλικό εργαστήρι στο Πετρωτό. Κάποιοι άλλοι που επιδέχονται διορθώσεων από τα αδεινά του καιρού και της χρήσης φρεσκάρονται κάθε χρόνο από το καρναβαλικό συνεργείο. Αλλάζουν χρωματικούς συνδυασμούς ή επιδιορθώνονται λεπτομέρειές τους και επιστρέφουν ξανά στους δρόμους την επόμενη καρναβαλική περίοδο. Η οικονομική κρίση της τελευταίας δεκαετίας έχει επηρεάσει και τις καρναβαλικές κατασκευές. Το κόστος για την κατασκευή νέων μπαστάκων δεν επιτρέπει στους εργαζόμενους στο καρναβαλικό συνεργείο να δημιουργήσουν. Και έτσι περιορίζονται στην αναπαλαίωση των ήδη υπαρχόντων ή σε επιδιορθώσεις όσων παραμένουν σε καλή κατάσταση. Η αλήθεια είναι ότι οι περισσότεροι, τουλάχιστον στο κέντρο της Πάτρας, εξακολουθούν να παρατηρούν και φάτη τις καρναβαλικές διαδρομές των περαστικών.
Έντονες είναι οι πιέσεις για να μην κλείσει η ναυτική διοίκηση Ιωνίου που έχει έδρα την Πάτρα σύμφωνα με τα σχέδια του πολεμικού ναυτικού που πρόκειται να βάλει λουκέτο σε αρκετές ναυτικές διοικήσεις ανά τη χώρα. Σχέδια για προτινόμενο κλείσιμο των ναυτικών διοικήσεων Ιωνίου και Βορείου Ελλάδος στο πλαίσιο αναδιάρθρωσης των ενόπλων δυνάμεων. Σύμφωνα με πληροφορίες, το ΓΕΘΑ έχει ζητήσει από το πολεμικό ναυτικό να συνεισφέρει στο κλείσιμο μονάδων κατά αναλογία με τις μονάδες που μελετάται να κλείσουν στο στρατό Ξηράς, μία εκ των οποίων εκτιμάται ότι θα είναι το κέντρο εκπαίδευσης Μεσολογγίου. Στα σχέδια του πολεμικού ναυτικού είναι να θυσιάσει και την ναυτική διοίκηση Ιωνίου για να εξοικονομήσει λίγες θέσεις προσωπικού. Ωστόσο, τα σχέδια αυτά συναντούν αντιρρήσεις αρκετών στελεχών που υποστηρίζουν ότι εάν κλείσουν αυτές οι μονάδες, τότε δεν θα υπάρχει ναυτική παρουσία στα δύο μεγάλα λιμάνια της Θεσσαλονίκης και της Πάτρας, με ό,τι αυτό μπορεί να συνεπάγεται. Αν και όπως αναφέρουν οι πληροφορίες, το σχέδιο για το κλείσιμο των δύο ναυτικών διοικήσεων δεν έχει λάβει ακόμα τελική έγκριση από το Ανώτατο Ναυτικό Συμβούλιο. Υπάρχουν κάποιες κινήσεις, όπως μεταθέσεις προσωπικού σε άλλες μονάδες που προκαλούν κλίμα ανησυχίας. Νέα άσφαλτος τοποθετήθηκε στην οδό Καραϊσκάκη. Οι εργασίες θα ολοκληρωθούν την Παρασκευή. Ξεκίνησαν από χθες και θα ολοκληρωθούν στις 16 Φεβρουαρίου, Παρασκευή, οι εργασίες αντικατάστασης του φθαρμένου ασφαλτοτάπητα σε τμήμα της οδού Καραϊσκάκη, στο πλαίσιο εργολαβίας που υλοποιεί ο Δήμος Πατρέων για την βελτίωση της βατότητας των δρόμων. Οι εργασίες υλοποιήθηκαν στο τμήμα που βρίσκεται μεταξύ της Αγίου Νικολάου και της οδού Ζαΐμη, το οποίο είχε υποστεί και τις μεγαλύτερες φθορές. Όπως ξέρετε, η Πάτρα και το κέντρο της Πάτρας και κύριοι δρόμοι είναι βομβαρδισμένοι από γούβες και από κακοτεχνίες και από μια κατάσταση απαράδεκτη. Η Δημοτική Αρχή έχει ένα εκτεταμένο πρόγραμμα ασφαλτοστρώσεων βασικά κυρίων οδών. Έχουμε ξεκινήσει από τα Ζαρουχλέικα, έχουμε κάνει εκτεταμένες οδοστρωσία και σε άλλες περιοχές, σε λαϊκές γειτονιές. Και στο κέντρο προχωράμε στα πιο απαραίτητα. Ο δρόμος είχε υποστεί μεγάλη φθορά και ήταν αδύνατο να δεχτεί μόνο μερικά μπαλώματα. Γι' αυτό και προτιμήθηκε η πλήρης αντικατάσταση του οδοστρώματος. Η Καραϊσκάκη ήταν ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα. Ένα τμήμα της δηλαδή φτιάχνεται εκ νέου. Θα προχωρήσουμε και θα ολοκληρώσουμε όλο το τμήμα αυτό, γιατί χρειάζονται διαφορετικές εργασίες. Δεν είναι και ο καιρός πολύ κατάλληλος. Και θα ολοκληρώσουμε με στα πλαίσια του οικονομικού του Δήμου ό,τι μπορούμε. Ο Αντιδήμαρχος Παύλος Τάμος δήλωσε ότι εν ώψη του καρναβαλιού πραγματοποιήθηκαν και άλλες βελτιωτικές παρεμβάσεις σε δρόμους με μεγάλη φθορά του οδοστρώματος, όπως την οδό Καρόλου μέχρι το ύψος της οδού Αλσιλίου, στη Διγενεία Κρήτα αλλά και αλλού. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Κατάμεστο χθες στο νυχτερινό κέντρο Αστέρια για τον αποκριάτικο χορό του Δημαρχού Πατρέων Κώστα Πελετίδη στους εθελοντές του Δήμου και τους δημοσιογράφους των τοπικών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Μάλιστα, προσφέρθηκαν και εδέσματα που είχαν μαγειρέψει οι ίδιοι οι εθελοντές. Κατάμεστο ήταν το νυχτερινό κέντρο Αστέρια στην Πάτρα για το χορό του Δημάρχου Κώστα Πελετίδη στους εθελοντές του Δήμου αλλά και τους δημοσιογράφους των τοπικών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Ο Δήμαρχος με το χορό αυτό θέλει να ευχαριστήσει, όπως είπε, τους εθελοντές για τη σημαντική προσφορά στην υλοποίηση μια σειράς δράσεων του Δήμου αλλά και τους δημοσιογράφους για την προβολή των δραστηριοτήτων του Δήμου. Μάλιστα, τα φαγητά μαγείρεψαν οι ίδιοι εθελοντές, ενώ προσφέρθηκε και τοπικό κρασί. Να σας ευχαριστήσουμε που είσαστε παρόντες όχι μόνο σήμερα αλλά όλα αυτά τα χρόνια. Είναι η δεύτερη χρονιά που διοργανώνουμε αυτή την εκδήλωση για να εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας που υπάρχουν ψυχές μεγάλες που μέσα στον πόλεμο που έχουμε μεταξύ αυτών που κατέχουν τον πλούτο και αυτό που υποφέρουν υπάρχουν εργαζόμενοι, άνεργοι, οι οποίοι δίνουν μάχη για να κρατηθεί η πόλη μας όρθια, να μπορούν διάφορα τμήματα τα οποία βρίσκονται σε δύσκολη θέση. Εργαζόμενοι που δεν έχουν αυτά που θα έπρεπε να έχουν, να μπορούν να έχουν έστω και το λίγο, να λειτουργεί η πόλη μας. Γέλιο μέχρι δακρύων στο πιο διασκεδαστικό πάρτι του φετινού καρναβαλιού. Επικράτησε το πανδαιμόνιο με την εμφάνιση των ταλέντων. Το διοργάνωσαν οι υποκριτές. Μουσική.
Your Face Sounds Familia 2018 by Υποκριτές. Η θεατρική ομάδα έδρασε και φέτος καρναβαλικά. Σάκης Ρουβάς, Τίνα Τέρνερ, Κλάους Νόμι και πολλά ακόμα ονόματα του καλλιτεχνικού χώρου συναντήθηκαν επί σκηνής στο πιο ξεχωριστό, ανατρεπτικό και διασκεδαστικό αποκριάτικο πάρτι. Η θεατρική ομάδα Υποκριτές διοργάνωσαν για τέταρτη συνεχόμενη χρονιά το Your Face Sounds Familiar, το απόλυτο πάρτι των μεταμφιέσεων που προκαλεί άφθονο γέλιο στους θεατές. Όταν ήρθε η ώρα της Κριτικής Επιτροπής να ψηφίσει και να απονείμει το πρώτο βραβείο, στο άκουσμα του καλλιτέχνη έγινε χαμός. Η βραδιά ήταν άκρο διασκεδαστική, με τους Υποκριτές να ανανεώνουν το ραντεβού τους για του χρόνου. Και εδώ το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ. Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις. Είμαστε δίπλα σας σε κάθε ξεχωριστή στιγμή. Φώτης Κατραούρας. Το κόσμημα που σας αξίζει.